φορές. Έχει τρέξει στις υποδρομές Δοξάτου. Ο Γκούνιαν είναι νικητής το 2011 και το 2013. Το οποίο πολλά χρόνια συμμετέχει με άλλα μέσα στις υποδρομίες. Δεν βλέπουμε όμως αρκετά νούμερα, γι' αυτό δεν αναφέρουμε τα ονόματά τους. Εμείς που αναφέρουμε ισχύει η προσφορά ολονών. Το πρώτο άλογο τοποθετήθηκε φίλοι σωστά. Είναι ένα άλογο από την επανολή, από ό,τι βλέπω το χώρο που φοράει οι κομμάτες. Σιγά σιγά θα τοποθετηθούν και τα υπόλοιπα. Είναι πιο original. Άντε, πέσαμε. Δεν κατάλαβα φιλοσοφία, ταυτόχρονα βλέπετε πόσα λίγο μαζί. Βλέπετε ότι στα πρώτα μέτρα οι αγρότες μαζί έχουν τα λογαριασμένα δηλαδή σε ξέπρεπο καλά. Άντε! Σκάσου. Τέταρτη φούτμπολ. Τελευταίος δεν είναι. Αυτό το άλογο. Τράσεν Way, Δραγανίδης, Λομπάνης από την Επανομή και Στιγερός, Κυριαζάκης Μιχαλής, Καρατζόγλου Θεόδωρος και αδερφή Αγγέλου, και αυτό το άλογο τρέχει με τα χρώματα του Ιππικού Συλλόγου Δοξάτου. Είναι και ζώη. Μάλλον μια χαρά. Θα παρακαλούσαμε τα άλογα να περάσουν σιγά σιγά προς την αφετηρία. Το 3 ή το 3. Το 3. Αυτόν έδωσαν και την ώρα, τον γιατί δεν θέλει. Ένα πλαξούδο. Κάνω και σένα μία το βράδυ. Όχι. Καλά. Δύο άλογα του Ιππικού Συλλόγου Δοξάτου κατευθύνονται προς την αφετηρία. Για να δούμε τα νούμερα. Είναι τα νεαρά παιδιά που σας είπα προηγουμένως που έχουν πάρει τη σκητάλη για να διονύσουν και τις υποδρομίες αλλά και τις παραδόσεις του τόπου μας. Είναι ο πιο παλιός δυστυχώς σύμβουλος της Επανομής με τον οποίο έχουμε συνεργασία και πάντα ερχόμαστε συμμετέχοντας στις υποδρομίες και στο Δοξάτο και στην Επανομή. Τα παιδιά αυτά είχαν έρθει και είχαν πάρει το δικό μας εδώ το καταστατικό και ιδρύσαν τον Ιππικό Όμιλο της Επανομής, που πραγματικά είναι ένας σύλλογος διαμάντη θα λέγαμε, με συνεχή παρουσία. Είναι οι νεαρότεροι Φίλιπποι.
και φυσικά το μέλλον και του συλλόγου αλλά και των υποδρομιών. Νούμερο 11. Tryson Way. Και το νούμερο 8. Μόλις πριν από λίγα 24 ώρα από την Αθήνα, από τον υπόδρομο του Μαρκόπουλου. Είναι το μεγάλο φαβορί για την κούρσα των 1.800 μέτρων. Υπέβεται από τον Καφοντζή, τον παλέμαχο Αναβάτη. Αυτός είναι πολύ αντίθετος. Η ομορφιά που προσφέρει το άλογο με το θέαμα είναι πραγματικά φανταστικό, φίλες και φίλοι. Βλέπετε ορισμένα άλογα φοράνε πιταριά, αυτό που λέμε μπροστά, για να μην έχουν προσιλωμένα εκεί τα μάτια τους και να μην ψάχνονται. Δεν βλέπω το νούμερο παλικάρι, ποιο είναι? Ο περσινός νικητής της κούρσας των 1.800 μέτρων και μεγάλο φαβορί και της φετινής είναι αυτό που περνάει μπροστά σας, φίλες και φίλοι, το άλογο. Είναι ο Μπρεβίρενς, ιδιοκτησίας του κυρίου Δαβίδη Χρήστου, Κοσμίδου Μαρίας, Σαββίδης Δημήτριος και Ανάγκης Κωνσταντίνος για Ηλίδης Γεώργιος, ειδικό σύλλογο των Ξάπων. Είδατε πόσο όμορφη η κίνηση ήταν. Βλέπετε πως μαζεύουν τα άλογα οι αναβάτες. Δεν τα αφήνουν δηλαδή να κάνουν αυτό που θέλουν, να τρέξουν όσο γρήγορα θέλουν. Βλέπετε ότι στο ύψος των 1.400 μέτρων όλα τα άλογα είναι ένας όμιλος. Ο καλπασμός είναι, θα λέγαμε, όχι πολύ γρήγορος. Και πραγματικά εδώ θα δείτε να ξεχωρίζουν τα άλογα, αυτά που έχουν δύναμη, αυτά που είναι πολύ προπονημένα και αυτά που έχουν κάνει κούρσα που θα λέγαμε είναι στα μέτρα τους που την βολεύουν. Σας αφήνω λοιπόν να απολαύσετε αυτή την κούρσα. Αυτό το Grand Prix. Νομίζω να μην πιάνεις εκεί, περίμενε, να μην χτυπήσεις. Λίγο πίσω. Από τα